quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Σας παρακαλώ, μην αρχίσετε πάλι τα περί μεροληψίες υπέρ του συζύγου μου. Εντάξει, άντρας μου είναι ο Γιάννης, αλλά επαγγελματικά τον αντιμετωπίζω ακριβώς όπως και εσάς. Είστε ισότιμοι. Έχω αντίθετη άποψη. Κυρία Ραγιά, από την ημέρα που ήρθα σε αυτό το κανάλι, το δελτίο έχει ανέβει σε ακροματικότητα. Και εσείς εξακολουθείτε να μου συμπεριφέρεστε σαν να είμαι πρωτόβγαλτος δημοσιογράφος. Κυρία Ραγιά! Τι ρε Βαλεντίνη? Ο κύριος Σωτηρόπουλος έπαθε τροχαίο. Τι πράγμα? Ήψε με το αυτοκίνητο, είναι στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο, σοβαρά? Δεν ξέρω, δεν μου είπανε, είναι στο χειρουργείο. Στο χειρουργείο? Με πήρε τηλέφωνο η μαμά σας, αυτή το έμαθε πρώτη, είναι τώρα στο νοσοκομείο. Δεν πάμε, πάμε. Θέλω τι έπαθα. Καπατίνα μου. Καπατίνα σας. Είδατε το γλωσσοφάγατε γι' αυτό. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μη μου πείτε τώρα ότι πήγα και του έσκασα και τα λάστιχα. Καλά, με συγχωρείτε, έχω ταραχτεί πολύ. Πάμε. Η τσάντα μου. Η τσάντα είναι εκεί. Τα κλειδιά μου. Τα κλειδιά. Α, κυρία Ραγιά, μήπως δεν κάνει να οδηγήσετε στην κατάστασή σας. Σωστά. Να σας πάω εγώ. Τι λες, ρε Βαλεντίνη, αφού δεν ξέρεις να οδηγήσεις, πώς θα την πας στον νόμο? Να σας πάω εγώ, κυρία Ραγιά. Όχι, αλλά πες τη Βούλη να με πάει. Βεβαίως, βεβαίως. Πέστε μου τι έχει. Σας παρακαλώ, κυρία Ράγια, αφήστε με να πάω στη δουλειά μου. Δεν σας αφήνω αν δεν μου πείτε όλη την αλήθεια. Μα σας την είπα, δεν έχει τίποτα ο γαμπρός σας. Τίποτα και δυστύχημα δεν γίνεται. Τίποτα σοβαρό εννοώ. Έχει χτυπήσει το χέρι και το πόδι του. Μόνο, θέλω να πω, δεν έχει χτυπήσει τα ζωτικά όργανα. Όχι. Γιατί? Τι να σας πω, δεν ξέρω. Αφήστε με θέλω στο χειρουργείο. Καλά, πηγαίνετε. Μαμά! Μπούλα! Εδώ τον έχουνε. Όχι στο Memorial της Νέας Υόρκης, βέβαια εδώ. Γιατί κάθομαι εγώ εδώ? Τι έγινε, πώς έγινε? Δεν ξέρω, κάπου προς το Σούνιο χτύπησε. Στο Σούνιο. Καλά, ο Γιάννης θα πήγαινε στον Κώστα στην Αγία Παρασκευή. Μπορεί να πήγε περιφερειακός, δεν ξέρω. Υπάρχει περιφερειακός μέσω Σουνιού. Τώρα αυτό έχει σημασία. Το ζήτημα είναι ο Γιάννης. Πώς είναι σοβαρά? Δεν ξέρω. Τι πάει να πει, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και σοβαρά. Μην με τρελαίνεις. Πού να ξέρω, τον είδα. Οι γιατροί, παιδί μου, τι λένε οι γιατροί? Το χέρι και το πόδι. Θα του τα κόψουν. Όχι, καλέ, τα έχει σπάσει. Θα πάω να ρωτήσω ίδια. Ανούλα μου, τι έγινε, τα έχει σπάσει και τα δύο? Όχι, μόνο το πόδι έχει σπάσει, το χέρι έχει θλάσει. Είδες που δεν με πίστευες. Και εμένα το ίδιο μου είπαν. Πάντα οι γιατροί τα ίδια λένε. Όχι, Βαλεντίνη μου. Άμα έχει καρκίνο, δεν σου λένε ότι έχει θλάσει. Θέλω να πω, Φούλη μου, ότι πάντα παρουσιάζουν την κατάσταση καλύτερη από ό,τι είναι. Για να σου τονώσουνε το ηθικό. Και μετά σου έρχεται η ψυχρολουσία και το φυσάς και δεν κρυώνει. Μα τι λέτε, καλέ. Τι ψυχρολουσία να πάθετε με ένα σπάσιμο και μια θλασούλα? Είναι μόνο αυτό? Ή έχει εσωτερική αιμορραγία και δεν μας το λένε? Καλέ, χτύπα ξύλο. Χτυπήστε ξύλο, κυρία Γιολάντα. Εγώ να χτυπήσω ξύλο. Αλλά τροχαίο και εσωτερική αιμορραγία πάνε ασορτή. Ελάτε καλέ τώρα. Εγώ είχα έναν ξάδερφο που ντελαπάρισε 7 φορές με αυτοκίνητο και δεν έπαθε τίποτα. Ναι, αλλά κι εγώ είχα έναν ξάδερφο που τρέχε μόνο με 60 μες στην Αθήνα. Τράκρασε μια κολόνα, πάει. Κι εγώ είχα έναν ξάδερφο. Έπεσε μέσα σε ένα χαντάκι και Θεός χωρέστο. Κι εγώ είχα έναν ξάδερφο που πνίγηκε στα καράβια. Τώρα πώς σου ήρθε αυτό? Τώρα λέμε για ξαδέρφους με αυτοκίνητα. Γιατί? Με πλοίο δεν είναι δυστύχημα? Είναι, Βαλεντίνη μου, είναι, αλλά είναι κάπως ανεπίκαιρο αυτή τη στιγμή. Τώρα μιλάμε για θάνατο από αυτοκίνητο. Έχεις τέτοιο παράδειγμα? Άμα δεν έχεις, τι μιλάς? Και δεν βγαίνει και κανένας γιατρός να μάθουμε πώς πάει. Πώς να πάει? Τι σου είναι η τύχη? Να είσαι γερός, επιτυχημένος, όμορφος, Να. εμφανίσιμος και έρχεται μια στιγμή. Τι είναι ο άνθρωπος?
Ένα τίποτα. Μια φλόγα σε ένα σταυροδρόμι κάνει ένα φου άνεμος. Καλοκουρηθείτε από τη θέση σας. Μια φλόγα και κάνει ένα φου άνεμος. Γιατί, Φούλη μου, ξέρεις πώς τα έχουν κακαρώσει τα καλά καθούμενα? Μην την ακούς, Βαλεντίνη μου, δεν ξέρει από ζωή εμένα. Ο άντρας μιας φίλης μου ξέρεις πώς πήγε. Ένα τριαντάφυλλο έκοψε και τσιμπήθηκε και έπαθε αλλεργικό σοκ και ένα τριαντάφυλλο έκοψε. Μια κιχιονάτη έφαγε ένα μήλο και πέθανε, αλλά αυτά είναι κάπως απίθανες περιπτώσεις. Άκου τι λέει, απίθανες. Εμένα ο θείος μου πήγε από μία μέλισσα. Ήταν αλλεργικός στις μέλισσες. Ναι, και τον κυνήγησε μια μέλισσα, κάνει έτσι να τη διώξει, κάνει έτσι να τη διώξει. Και τον τσίπησε τελικά. Όχι. Όπως έκανε να την αποφύγει, έπεσε κάτω και χτύπησε τον αυχένα του. Πάντως πέθανε. Ναι. Αυτό έχει σημασία. Γιατί αν σου γράφει να πας, θα πας. Θα λέμε κάτι πιο ευχάριστο. Σε προθάλαμο νοσοκομείο είμαστε, Μπούλα. Τι να πούμε για το διαζύγιο της Lady D. Είναι 3 ώρες μέσα. Τι του κάνουνε πια, γιατί αργούνε τόσο? Του φτιάχνουν το πόδι, Ανούλα μου. 3 ώρες. Εδώ μια σπανακόπιτα να φτιάξει 2 ώρες. Πού ολόκληρο πόδι? Μα δεν το μαγειρεύουν εκεί μέσα το πόδι, απλώς το επισκευάζουνε. Μήπως παρουσιάστηκε τίποτα άλλο? Και το είδα εγώ το όνειρο χτες το βράδυ, το είδα. Έτρωγα, λέει, χαλβά. Μακεδονικό. Όχι, σε μυγδαλένιο. Κι είναι κακό να δεις χαλβά. Κακό, πολύ κακό. Γλυκό ισόγρου σουζιά. Ελάτε καλή τώρα. Εγώ μια φορά είδα ότι έτρωγα γλυκό στον ύπνο μου και την άλλη μέρα πέρασα στο πανεπιστήμιο. Σε ποια σχολή? Στην Πάντιο. Και σου φαίνεται καλό εσένα αυτό? Όχι, έχει δίκιο, κυρία Γιολάντα, γιατί εγώ αυτά τα πιστεύω πάρα πολύ. Έλα τώρα, Χρυσό μου, δεν χρειάζεται να κάνουμε προφητείες, δεν τα βλέπουμε. Τι κάνουν εκεί μέσα 3 ώρες. Ολόκληρο τον επιδιορθώνουνε. Η κυρία Ραγιά. Ναι, εγώ είμαι. Ο άντρας σας βγήκε από το χειρουργείο. Πήγε καλά. Πάρα πολύ καλά. Έχει συνέλθει λίγο από την άρκωση και σας ζητάει. Μαμάκα μου. Πούλα μου, σώθη και ο Γιάννης με. Είναι στο δωμάτιο 305 και στο 307 είναι η κοπέλα. Ποια κοπέλα? Η κοπέλα που ήταν μαζί του στο δυστύχημα. Πώς είπατε? Ο κύριος Σωτηρόπουλος δεν ήταν μόνος στο αυτοκίνητο. Όταν έπαθε το δυστύχημα, ήταν μαζί του και μια κοπέλα που τραυματίστηκε ελαφρά. Νόμιζα ότι το ξέρατε. Πώς το ξέρατε? Απλώς δεν ξέραμε ότι είναι και αυτή εδώ. Τέλος πάντων, ο κύριος Σωτηρόπουλος έχει συνέλθει και μπορείτε να τον δείτε. Ευχαριστούμε. Ακούσατε αυτό που άκουσα? Ήταν και κοπέλα στο αυτοκίνητο. Ακούσατε αυτό που άκουσα? Ήταν και κοπέλα στο αυτοκίνητο. Ήταν. Πρέπει να το είχα καταλάβει όταν άκουσα Σούνιο. Τι γύρω από Γιάννη στο Σούνιο νυχτιάτικα. Έλα, βρε Ανούλα μου, ψυχραιμία. Ψυχραιμία! Για άλλα στη θέση μου. Μια εβδομάδα έχουμε που τα ξαναφτιάξαμε. Πότε πρόλαβε και βρήκε γκόμενα? Μπορεί να μην ήταν γκόμενα, μπορεί να ήταν μια φίλη του. Φίλη του. Ναι, και να πήγανε μια βόλτα μέχρι το Σούνιο. Ο Γιάννης μόνο για ένα πράγμα πάει μια γυναίκα στο Σούνιο. Ποιο? Θα σας το πω τώρα. Έλα, βρε Ανούλα μου, σε παρακαλώ, μην τα σκέφτεσαι τώρα αυτά και ανάβεις και πρέπει να πας και μέσα να τον δεις. Να πάω να τον δω. Εγώ θα φύγω τώρα. Κάτσε, Μπούλα, δεν έχεις να πας πουθενά. Θα πας να τον δεις. Καλά σου λέει, βρε Ανούλα μου. Πρέπει να πάει να τον δεις. Θα κάνεις την καρδιά σου πέτρα και θα του φερθείς να μην τρέχει τίποτα. Να του φερθώ να μην τρέχει τίποτα. Εγώ θέλω να το σκοτώσω τώρα. Περίμενε να γίνει πρώτα καλά και τον σκοτώνεις μετά να το ευχαριστηθείς κιόλας. Μαμά, στο δωμάτιό του δεν πάω. Θα πας γιατί πρέπει. Ποιος είναι? Εμείς είμαστε. Η πεθερούλα σου και η γυναικούλα σου. Άννα, εσύ είσαι? Όχι, ο Χάρος. Ναι, Γιάννη, εγώ είμαι. Ήρθες, αγάπη μου? Ήρθα που να μην έσωνα. Ναι, Γιάννη μου, ήρθα να σε δει. Τη λαχτάρισες πάλι, τη μούλα μας τη λαχτάρισες. Συγγνώμη, αγάπη μου. Διχέσω εγώ τώρα τη συγγνώμη σου. Σκάτσε, μωρή. Μη στεναχωριέσαι, Γιαννάκη μου, ό,τι έγινε, έγινε. Δεν ξέρω τι μου ήρθε και πήγα στο Σούνιο. Εγώ όμως ξέρω. Τι εννοείς, αγάπη μου? Τι εννοεί, τίποτα δεν εννοεί. Να γίνεις καλά θέλει, μόνο να γυρίσεις στο σπιτάκι σας. Πάντα το ήξερα ότι μ' αγαπάς. Σου δώσω μία, σου πω εγώ. Κάτσε, μωρή. Σ' αγαπάει, Γιάννη μου, σε λατρεύει. Πες το και εσύ, μωρή. Σ' αγαπάω, Γιάννη μου, σε λατρεύω. Να το, στο είπε. Οι γιατροί τι είπανε? Θα ζήσω, θα τη σκαπουλάρω. Το δυστύχημα της καπουλάρης από μέναν δεν ξέρω. Τι εννοείς? Τι εννοεί, αστιεύεται. Κοίταξε να γίνεις καλά εσύ, Γιάννη μου, να θρέψει το πόδι σου. Το πόδι μου? Τι έχει το πόδι μου? Στο δυστύχημα έσπασες το ένα σου πόδι. Έσπασα το ένα μου πόδι. Και εγώ θα σου σπάσω και τ' άλλο. Τι θες να πεις, αγάπη μου? Να θέλει να πει θα στο φροντίσει το πόδι σου σαν να ήταν δικό της. Μήπως έχω σοβαρή βλάβη? Μήπως δεν ξαναπερπατήσω? Μακάρι. Μήπως μου μείνει ελάττωμα? Μήπως κουτσένω? Και παράλυτος να μείνεις, η μπούλα θα σε λατρεύει. Γιατί να μου τύχει εμένα τέτοιος άντρας. Έλα, βρε Ανούλα μου, μην ανάβεις. Μπορεί να ήταν τυχαίο. Φουλή,
Μην παίρνει το μέρος του. Κι εγώ στο νοσοκομείο δεν μίλησα. Σεβάστηκα την κατάστασή του. Αλλά τώρα θα τα πω. Έχει δίκιο η μούλα. Με καταξευτήλησε. Διότι βρε Φούλη στο Θεό σου, τι θα πω εγώ στις φίλες μου. Ότι ο γαμπρός μου έπαθε δυστύχημα με την κόμενα. Ο τίμιος ο άντρας Φούλη το δυστύχημα το παθαίνει με τη γυναίκα του. Ελάτε τώρα, καλέ κυρία Γιολάντα μου. Όχι κανονικά τώρα. Στο θάλαμο της κοπέλας έπρεπε να βρίσκεται η μούλα μου. Πώς να ήμουν εγώ, βρε μαμά. Εμένα δεν πάει πια στο Σούνιο. Στο Σούνιο πάει μόνο με τις γκόμενες. Με μένα το έχει κόψει. Εντελώς. Του Σουνίου έχει κόψει. Το οικιακό το εξακολουθεί. Πάλι καλά. Τι να του κάνεις, είναι δώρο άδωρο. Πρέπει να τιμωρηθεί για αυτό που έκανε. Ναι, αλλά αν μετάνιωσε ο άνθρωπος. Τι με ενδιαφέρει εμένα, πρέπει να τιμωρηθεί. Διαζύγιο, μπούλα. Όχι, δεν του δώσω εγώ διαζύγιο. Να τσιλιμπουρδίζει νόμιμα. Μόνο ο θάνατος μπορεί να ξεπλύνει αυτό που μου έχει κάνει. Βρε Ανούλα, μήπως υπερβάλλεις? Καθόλου. Και αν υπάρχει σωστή δικαιοσύνη, πρέπει όχι μόνο να θώσει τη μούλα μου, αλλά να της πει και μπράβο. Γιατί έχει τραβήξει του Λιναριού τα πάθη. Με αυτόν τον κύριο Σωτηρόπουλο που της έλαχε. Θα το σκοτώσω. Τώρα που θα γυρίσει από το νοσοκομείο και θα είναι ακόμα λίγο αδύναμος, Τι θα κάνεις? θα τον βγάλω μια βόλτα. Σιγά! Μην περιμένουμε να έρθει από το νοσοκομείο. Πιο πριν πρέπει να γίνει η δουλειά. Στο νοσοκομείο. Άντε καλέ, έτσι θα σε πιάσουνε. Θα σε δουν οι νοσοκόμες που θα έχεις πάει σαν επισκέπτρια. Δεν με νοιάζει. Μα υπάρχει κι άλλος τρόπος να μην μας καταλάβει κανείς. Δηλαδή θα το σκοτώσετε από κοινού? Βεβαίως. Στην Ελλάδα υπάρχει παράδοση. Οι πεθερές και οι κόρες να ξεπαστρεύουν τους άπιστους γαμπρούς. Σαν τον Αθανασόπουλο. Θα μας υμνήσει και εμάς, λέει η Μούσα. Καημένα Σωτηρόπουλε τη Σούμελε να πάθει. Και έρχεται και αλφαδιάζει και το όνομα. Όλα συντείνουν σε αυτή τη λύση. Καλά, καλά. Σας αφήνω να κανονίσετε το του φόνου μάνα και κόρη και εμείς θα τα πούμε αύριο. Έρχομαι κι εγώ. Καληνύχτα, μπούλα μου. Φεύγετε και οι δύο, κάτσε Φούλη να κοιμηθούμε. Πάμε μαζί αύριο στη δουλειά. Δεν θέλω να μείνω μόνη απόψε. Αχ, ρε Φούλη, σε ζηλεύω. Ούτε άντρα έχει στο κεφάλι σου, ούτε έννοιο, ούτε τίποτα. Ναι, Ανούλα μου, αλλά άμα δεν τον έχεις τον άντρα στο κεφάλι σου, δεν τον έχεις ούτε στο κρεβάτι σου. Μα δεν υπάρχει ένας τρόπος να τον έχουμε τον άντρα μόνο στο κρεβάτι και όχι στο κεφάλι. Δυστυχώς όχι. Όλες οι παντρεμένες έχουν μία τάση για διαζύγιο και οι ελεύθερες μία τάση για δεσμό. Είναι η ιδιοτροπία της ανθρώπινης φύσης. Ευχή και κατάρα σου δίνω, ου μπλέξεις. Αχ, Ανούλα μου, φοβάμαι πως δεν θα τα αποφύγω. Μη σου πω δηλαδή ότι έχω αρχίσει ήδη και μπλέκω. Έλα ρε, πότε, με ποιον? Έλα μωρέ τώρα, μη σε απασχολώ με τα δικά μου, έχεις και στον πόνο σου. Τον πόνο μου τον έχω στο νοσοκομείο, λέγε τώρα, με ποιον? Καλά τώρα εσύ δεν είπες σου μπλέξεις. Άμα δεν αξίζει ου μπλέξεις, άμα αξίζει μπλέξεις. Αξίζει, αξίζει. Ναι, ποιος είναι? Ο Αθανασιάδης. Ο Πέτρος Αθανασιάδης. Όχι, ο Αθανασιάδης Νόβας. Ο Πέτρος φυσικά. Και έχει γίνει τίποτα? Υπάρχει έτσι ένα ενδιαφέρον. Ναι. Από μεριάς του? Έτσι νομίζω. Και από μεριά σου? Από μεριάς μου, παιδί μου, δεν νομίζω. Είμαι σίγουρη, ενδιαφέρομαι. Ρε Φούλη, και εσύ όλα με κάτι άχρηστος πας και μπλέκεις. Τη μία με τον Κώστα που ήταν παντρεμένος, την άλλη με τον Φίλιππα. Ο Φίλιππος δεν ήταν παντρεμένος. Ήταν άσχημος. Ναι, αλλά ο Αθανασιάδης δεν είναι ούτε άσχημος ούτε παντρεμένος. Είναι βλάξ. Βλάξ, λέει. Τίποτα δεν έχει, τον έχεις παρεξηγήσει. Μια χαρά παιδί είναι ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, περιορέξω σου δεις λόγος. Αλλά αν θες τη γνώμη μου, ο Θανασιάδης κι εγώ στον κόσμο, δεν θα του καθόμουν. Βρε Ανούλα μου, μην πίνεις μόνο καφέ, φάει και κάτι. Δεν κατεβαίνει τίποτα κάτω, Φούλη. Και όσο σκέφτομαι ότι πρέπει να πάω στο νοσοκομείο σήμερα να τον δω. Έλα, μωρέ, ελπίζω σήμερα να έχει συνέλθει. Κι εγώ το ελπίζω, γιατί έχουμε να συζητήσουμε και μερικά πράγματα. Τι το θέλεις και στο Σούνιο με την κόμενα? Και πού να πηγαίναμε, ρε Ευγένεια, σπίτι μου. Τα ξενοδοχεία γιατί υπάρχουν? Δεν μπορώ να λειτουργήσω στο ξενοδοχείο. Γιατί στο ξενοδοχείο πα επί τούτου, για αυτή τη δουλειά. Ενώ στην εξοχή πηγαίνεις για βρούβες και παρεμπιπτόντως το κάνεις κι αυτό. Όσο να είναι πιο ρομαντικό. Α, ρομαντισμό μου ήθελες. Τώρα να δούμε πώς θα ξεμπλέξεις. Δεν το ξέρω, νομίζεις. Το πόδι μου δεν το σκέφτομαι καθόλου, Ευγένεια. Ένα πράγμα σκέφτομαι. Τι θα πω στην Άννα. Γεια σας. Καλημέρα, κυρία Ραγιά. Να σας πω, πώς είναι σήμερα ο κύριος Σωτηρόπουλος? Μια χαρά. Πριν λίγο μου στο δωμάτιό του. Είναι με ένα φίλο του και τα λένε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Άμα σε ρωτήσει η Άννα για την κοπέλα, τι θα της πεις? Ό,τι μου ήρθε θα δω.
Εμπρός. Καλημέρα. Καλώς την Τι είναι, Γιάννη μου? Πονάω, Ανούλα μου. Είσαι απότομα. Τι απότομα ρε ηλίθεια, και προηγουμένως δεν πόναγα. Α, ναι, πόναγε. Όλο αχ και βάχ ήταν, Άννα μου, όλο αχ και βάχ. Μα εμένα η νοσοκόμα μου είπε ότι είσαι μια χαρά. Μόλις έφυγε νοσοκόμα με έπιασε. Α, μόλις έφυγε. Ναι. Να τη φωνάξω. Τι να μου κάνει, Άννα μου. Να σου δώσω ένα παυσίπονο, βρε παιδί μου. Τι να μου κάνει το παυσίπονο, Άννα μου. Εγώ έχω σπάσιμο, έχω. Καλά. Να σας αφήσω κι εγώ τώρα να τα πείτε, Δεν έχεις να πας πουθενά. Μα έχω δουλειά στο δελτίο. Άστο το δελτίο, Ευγένεια μου. Πρέπει να μείνεις εδώ να μου συμπαρασταθεί. Θα σου συμπαρασταθώ εγώ, Γιάννη μου. Τι να μου κάνεις εσύ, Άννα μου. Γιατί ο Ευγένιος τι να σου κάνει. Όσο να είναι. Άστον να πάει γιατί έχει και βάρδια νωρίς. Άντε πήγαινε, Ευγένεια, πήγαινε. Καλά, πηγαίνω εγώ. Γεια σας τώρα, γεια. Γεια. Γιατί, τι κάνεις τώρα έτσι για τον Ευγένιο που φύγε, τόση αγάπη πια. Ποιον Ευγένιο, Άννα μου. Πονάω. Σε καταλαβαίνω, Γιάννη μου, αλλά ηρέμησες τώρα. Εγώ δεν θα σε ενοχλήσω. Θα φύγεις. Όχι αμέσως. Τόσο πολύ σε πονάει. Ναι, με πονάει. Γι' αυτό μη μου μιλάς. Άσε με έτσι ήσυχο να ηρεμήσω. Δεν είχα εγώ σκοπό να σου κάνω καμιά συζήτηση. Να σε δω ήρθα, Γιάννη μου. Αν είναι μόνο για να με δεις. Ωραία, κάτσε και κοίτα με. Τι άλλο θα μπορούσα να θέλω, να σε περιποιηθώ, Γιάννη μου. Σε ευχαριστώ, αγάπη. Σε ευχαριστώ πολύ. Ταλαιπωρείσαι κι εσύ μαζί με μένα. Μη με σκέφτεσαι εμένα, Γιάννη μου. Πώς. Εργαζόμενη γυναίκα είσαι. Ολόκληρο δελτίο κουβαλάς στην πλάτη σου. Και τι είναι το δελτίο ειδήσεων μπροστά σε σένα, Γιάννη μου. Μια και το έφερε κουβέντα. Τι θα γίνει με το δελτίο τώρα που θα λείπω εγώ. Θα τα αναλάβει εξ ολοκλήρου ο Αθανασιάδης. Αυτός ο ηλίθιος. Αφού εσύ ο έξυπνος πήγες και τράκαρες. Σωστά. Του φέξε το Αθανασιάδη. Αφού εσύ είχες αυτή την ατυχία. Έχεις δίκιο. Αλήθεια, Γιάννη, εσύ πώς βρέθηκες στο Σούνιο. Άλλη, μα τώρα έχεις ηρεμήσει, βρε παιδί μου. Έτσι είναι ο πόνος, Άννα μου. Πάει, έρχεται. Σαν την παλήρια ένα πράγμα. Πόδι είναι αυτό, Άννα μου. Πονάει όποτε θέλει. Μήπως το θες κι εσύ λίγο. Θέλω να υποφέρω. Τι είναι αυτά που λες, βρε Ανούλα. Τέλος πάντων, εσύ, Γιάννη, πώς βρέθηκες στο Σούνιο. Μην τη λες αυτή τη λέξη. Ταράζομαι. Καλά, Γιάννη, δεν θα την ξαναπώ. Εσύ πώς βρέθηκες εκεί. Μα δεν είπα Σούνιο, εκεί είπα. Και το εκεί με πειράζει. Άστο να πάει στο διάλο. Πώς, Γιάννη μου, γυναίκα σου είμαι, να μην μάθω εγώ πώς το έπαθες. Τι σημασία έχει πώς το έπαθα. Πήγα μια βόλτα στο Σούνι. Γιατί πήγες στο Σούνιο, Γιάννη μου. Να ρεμβάσω, ρε παιδί μου, να σκεφτώ τη ζωή μου, τη σχέση μας, εσένα. Πήγες στο Σούνιο για να με σκεφτείς. Ναι, εσένα σκεφτόμουν όλη την ώρα. Έγραψε και το όνομά μου στις κολόνες σαν τον Μπάιρον. Ναι. Θα πάω να δω. Ναι, όχι, ήθελα να το γράψω, αλλά δεν μ' άφησε ο φύλακας. Και δεν μου λες, Γιάννη μου, ήσουνα μόνος σου. Μια σουβλιά με πεθαίνει. Κουράγιο, Γιάννη μου, κουράγιο. Τι κουράγιο να κάνω, Άννα μου, σακάτης άνθρωπος θα μείνω. Όχι, σακάτης μέχρι να ξαναπαντρευτείς τα Γιάννη. Τι εννοείς να ξαναπαντρευτώ. Τίποτα, Γιάννη μου, τίποτα. Η κοπέλα, τι ήθελες στο αυτοκίνητο. Δεν θα ξαναπερπατήσω, Άννα μου. Ας το μυρολό και πες μου τι θέλει η κοπέλα. Το στόπ έκανε το κορίτσι. Τι να έκανε, να τα άφηνα μόνο του μέσα στη νύχτα, να το φάνει λύκη. Α, ήτανε μόνη της στο δρόμο. Ναι. Και είχε και λύκους. Ναι, και ουρλιάζανε. Κάνανε. Και εσύ την περιμάζεψες σαν τον καλό Σαμαρίτη. Ναι. Δεν την ήξερες από πριν, από τον ουρανό σου πέσε το αστροκόριτσο. Δεν την ήξερα, μετά συστηθήκαμε. Μόνο συστηθήκατε. Άννα με προσβάλλεις. Γιάννη, με δουλεύεις, πόσο καιρό τα έχετε. Το πόδι μου! Άξινος, λέγε. Τι τα θέλεις, Άννα μου, και τα σκαλίζεις. Ό,τι και να έγινε, τιμωρήθηκα. Δεν τιμωρήθηκες αρκετά. Τι παραπάνω θέλεις. Ανάπηρος μπορεί να μείνω. Δεν πειράζει, μπορεί να σου δώσουν και περίπτερο στο Σύνταγμα. Μαμά μου, μόνο εσύ μ' αγαπάς. Μόνο εσύ μ' αγαπάς. Το ξέρω, μπούλα μου, το ξέρω. Θέλω να πεθάνω, μαμά. Σώπα καλέ που θα πεθάνεις. Να πεθάνει το κτίνο. Βλέπεις, δεν πεθαίνει, μόνο τραυματίζεται. Χώρισέ το να πάει στο διάολο. Μα και να το χωρίσω, δεν τον βλέπω κάθε μέρα στο κανάλι. Τι να φύγω από τη δουλειά μου. Να φύγει αυτό το γομάρι. Έτσι κι αλλιώς παρουσιαστή έχετε και καλύτερο. Δεν μ' αρέσει ο Θανασιάδης. Ούτε το κανάλι μ' αρέσει, τη δουλειά μου μ' αρέσει, τίποτε μ' αρέσει. Στο διάλογο το δίκο θα παρατηδώ. Μπούλα, σύνελθε, γιατί θα σου κόψω χαστούκι, τι είναι αυτά. Επειδή πήγε αυτός ο χαΐρευτος να βγάλει τα μάτια του στο Σούνιο και χτύπησε, πρέπει να βγάλεις και εσύ τα μάτια σου από μόνη σου. Εσύ τώρα πρέπει να αφοσιωθείς στο κανάλι και στην καριέρα σου. Μόνο έτσι θα τον ξεχάσεις. Ναι, μαμά μου, ό,τι πεις εσύ θα κάνω, ό,τι πεις εσύ. Γιατί μόνο εσύ μ' αγαπάς. Ναι, τώρα το θυμήθηκες. Μόλις βρούμε τα σκούρα, μανούλα και μανούλα. Τέλος πάντων, μόνο όποιος είναι μάνα ξέρει. Προτείνω λοιπόν να μοντάρουμε σε ένα βίντεο τη Σρι Λάγκα με την Ταϊλάνδη και να το κάνουμε ένα θέμα, την Άπο Ανατολή. Ναι, συμφωνώ. Οπότε πάμε το δυστύχημα στα Γιάννενα 4ο, μετά το ρεπορτάζ αγοράς, τον Υπουργό Υγείας και τις δηλώσεις του Μίκη Θεοδωράκη. Ναι. Κυρία Ραγιά. Κυρία Ραγιά, κλαίτε.
Για το Μίκη Θεοδωράκη. Είπαμε, είναι για κλάματα, λόγω και τόσο. Εσείς κλαίτε κανονικά. Ναι, το είπαμε αυτό. Κύριε Θανασιάδη, μπορείτε να έρθετε σε 10 λεπτά, σας παρακαλώ να μιλήσουμε, γιατί τώρα δεν μπορώ. Δεν μπορώ να σας αφήσω έτσι. Και τι μπορείτε να μου κάνετε? Βασικά τίποτα. Είδατε, ντρέπομαι τόσο πολύ να κλαίω μπροστά σας. Εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Και να σας πείραζε, εγώ πάλι θα κλαίγα. Δεν μπορώ να κρατηθώ, καταλάβατε. Μα δεν πρέπει να απελπίζεστε. Ο κύριος Σωτηρόπουλος θα συνέλθει. Αυτό με απελπίζει χειρότερα. Κυρία Ραγιά, μήπως θα θέλατε να πάτε σπίτι σας? Τι τώρα, και το δελτίο? Θα το αναλάβω εγώ έτσι κι αλλιώς τα βασικά τα έχουμε πει, δεν είναι δύσκολο. Λέτε? Για να το λέω, θα λέω. Να φύγω δηλαδή τώρα? Μάλιστα. Να μου προσέξετε τη Σρι Λάγκα. Θα την προσέξω. Το βίντεο του Θοδωράκη. Ήρθε. Το ρεπορτάζ αγοράς. Απάνω είναι το Μοντάριο Ευγένειας. Καλό είναι. Πολύ καλό, όλα τα μαγαζιά άδεια. Μακρύβια που να ψωνίσει ο κόσμος. Πάω. Σας ευχαριστώ πολύ. Αλίμονο, γι' αυτό είναι οι φίλοι. Μα εμείς δεν είμαστε καν φίλοι. Ευκαιρία να γίνουμε. Εγώ γιατί σας αντιπαθούσα τόσο καιρό? Γιατί με θεωρούσατε ψυχρό υπολογιστή, στιγνό καριερίστα, όχι και τόσο καλό δημοσιογράφο. Όχι. Υπερβάλλετε. Πώς υπερβάλλω, αφού τα λέγατε μπροστά μου. Φαντάζομαι τι θα λέγατε από πίσω μου. Και εσείς τι θα λέγατε από πίσω μου? Ότι είμαι στρίγκλα, ιδιότροπη, κακιά? Ενώ πιστέψτε με, κυρία Θανασιάδη, εγώ είμαι πολύ ευαίσθητη στο βάθος μου. Αφού να σκεφτείτε, όταν ήμουν μικρή, ήθελα να γίνω ιεραπόστολος. Αχ, τώρα πως κατάντησα διευθύντρια ειδήσεων, ότι και εγώ το ξέρω. Μα κυρία Ραγιά, και σαν διευθύντρια ειδήσεων είσαστε πάρα πολύ καλή. Όχι, ειδικά απέναντί σας δεν υπήρξε καθόλου καλή. Και όσο μου φέρεστε εσείς ευγενικά, τόσο με κάνετε και νιώθω πιο άσχημα. Μα δεν κάνει να νιώθετε άσχημα. Ό,τι κάνατε, το κάνατε επειδή αγαπάτε τον άντρα σας. Ναι, ηλίθεια, γι' αυτό το έκανα. Και αυτός πήγε και τραγάρισε στο σούνιο με την άλλη. Αχ, είμαι μια αποτυχημένη και σαν σύζυγος απέτυχα. Παιδιά δεν έχω κάνει. Ιεραπόστολος δεν έγινα. Καλά, τώρα μην το παίρνετε κι εσείς τόσο βαριά. Κι εγώ μικρός ήθελα να γίνω αστροναύτης. Και δεν γίνατε, δεν λέω, τα έχω χάσει τελείως. Έλα, σταμάτα τώρα. Δεν είναι πολύ άδικο αυτό που έγινε? Δεν είσαι και η μόνη που το παθαίνει αυτό. Και σε μένα έχει συμβεί ακριβώς το ίδιο και μετά από 7 χρόνια σχέση. Πήγε κατά σούνιο μεριά? Όχι, στο σπίτι της έγινε. Πόσο θα υπέφερεσαι? Δεν ήταν και εύκολο. Μετά από τόσα χρόνια και μάλιστα στην ηλικία μου. Εμένα θα μου πεις. Βλέπεις, δεν είμαι κι εγώ κανένας μπέμπης. Είχα συνηθίσει να ζω μαζί της. Καβατζάρα με τα 40 και μείναμε μόνοι και αποτυχημένοι. Εγώ που δεν έγινα ιεραπόστολος και εσύ που δεν έγινες αστροναύτης. Τι ήταν αυτό? Το ποιο? Αυτό που έγινε. Φίλοι νομίζω. Με ποια ιδιότητα?